Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Πλέξιμο Αγγελική. Σήμερα θα κάνουμε ένα πόντσο, το οποίο είναι, βέβαια αυτό είναι για 10 χρονών παιδάκι. Το έχω πλέξει με το νήμα Atlas, και με 4,5 νούμερο βελόνες το έχω πλέξει αυτό. Έχω βάλει 68 πόντους και το έχω πλέξει μους. Θα σας πω ότι το φάρδος του, αυτό δηλαδή, είναι 54 πόντους και το μάκρος του είναι 68 πόντους. Αυτό γίνεται και για μεγάλο πάρα πολύ ωραίο, αλλά εγώ το έφτιαξα σε παιδικό για να προλάβω να το ανεβάσω. Πλέκεται όλο με μία ιδιαιτερότητα, ότι όταν φτάνω στη μέση πιάνω λαιμό. Πώς το πιάνω? Θα το δείτε στην πορεία. Έχω κάνει λοιπόν εδώ, έχω πλέξει εδώ ένα κομμάτι μικρό και έχω βάλει 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. Έχω βάλει 38 πόντους και το έχω κάνει ζέρσεϊ απλά για να το δείτε. Λοιπόν, τι κάνω? Όταν φτάσω στο ύψος που πρέπει να κάνω το λαιμό μου, τι κάνω? Έχω βάλει, είπαμε, 38. Άρα, θα βάλω 14 και 14, 28, 13 και 13, 26. Θα πλέξω 13 πόντους από τη μία πλευρά. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Και 13, 26. Άρα στη μέση έχω 12 πόντους. Υποτίθεται τώρα για το λαιμό, έτσι. Αυτό για να το μετράτε θα μετρήσετε τι μάκρος θέλετε και για το κεφάλι θα μετρήσετε ή το κεφαλάκι ή το λαιμό σας. Πόσο φαρδί το θέλετε. Κοιτάξτε τώρα. Παίρνω μία κλωστή, διαφορετικό χρώμα. Βλέπετε, διαφορετικό χρώμα. Και πλέκω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έχω πλέξει και πουλόβερ έτσι. Έχω πλέξει 12. Τώρα λοιπόν τι κάνω? Κόβω την κλωστή μου. Την κλωστή εδώ την κόβω για να μην με ενοχλεί και τη βάζω στην άκρη. Παίρνω τους πόντους πάλι πίσω στην αριστερή μου βελόνα. Τους παίρνω τους πόντους πίσω. Στην αριστερή μου βελόνα τους παίρνω. Για να δημιουργήσω τώρα το λαιμό, έτσι. Και μπορείτε να το κάνετε χαμόγελο, μπορείτε να το κάνετε ζιβάγκο. Εγώ επειδή πρόκειται να το κάνω ζιβάγκο, θα σας δείξω και την τεχνική πώς γίνεται όταν θέλουμε για χαμόγελο ή όταν θέλουμε για ζιβάγκο. Λοιπόν, και τώρα συνεχίζω να πλέκω. Πλέκω τους ίδιους πόντους. Και πλέκω κανονικά. Πλέκω κανονικά μέχρι να φτάσω στο μάκρος που θέλω. Δηλαδή, όσο έπλεξα από εδώ, να πλέξω και από εκεί. Βέβαια, δεν θα το κάνω εγώ να πλέξω άλλα τόσο από εκεί. Θα σας δείξω την τεχνική μου και θα δείτε. Εδώ. Πλέκω κανονικά, κανονικότατα.
Τη βλέπετε τη σειρούλα μου? Νάτι, η σειρούλα αυτή. Και συνεχίζω να πλέκω. Και συνεχίζω να πλέκω. Σας είπα το κάνω ζέρσεϊ, απλά για να το καταλάβετε. Το κάνω ζέρσεϊ, απλά για να το καταλάβετε. Θα πλέξω 3-4 σειρούλες για να το δείτε καλά. Για να σας κάνω στη συνέχεια και πώς κάνω το πιάσιμο των πόντων. Και άμα το κάνω ζιβάγκο, ότι πρέπει να ρίξω κάποιους πόντους. Πλέκω κανονικά. Κανονικότατα. Μη μου το κάνεις αυτό τώρα και μου μπερδεύεσαι, εντάξει. Εδώ, θα κάνουμε άλλες 2 σειρούλες. Να έρθουμε δηλαδή πάλι στην καλή. Για να δείτε. Δεν αλλάζει κάτι, πλέκουμε κανονικά ως έχει το πλεκτό μας. Επειδή έχω αφήσει στο πλεκτό που κάνω και που τελειώνει σήμερα, θα το δείτε και τελειωμένο, θα δείτε τι κάνω στην άκρη, στα τελειώματα τι κάνω, τι βάζω και πώς το κάνω. Θα σας το δείξω και αυτό και θα σας δείξω και το λαιμό. Εδώ, σε αυτό το κομμάτι, το μόνο που θα σας δείξω είναι η τεχνική συγκεκριμένη. Η τεχνική συγκεκριμένη πώς το κάνουμε. Δεν πήρα μαζί μου στρογγυλή βελόνα. Μπορείτε και με καλτσοβελόνες να το πιάσετε, μπορείτε και με στρογγυλή βελόνα να το πιάσετε, με ό,τι θέλετε. Εμένα επειδή παραδόξως με βολεύει η στρογγυλή βελόνα, το έχω πιάσει με στρογγυλή βελόνα. Εσείς άμα θέλετε με καλτσοβελόνες, πρέπει να είναι 5 για να το χωρίσετε, κάντε το με καλτσοβελόνα. Κανένα πρόβλημα. Μπορείτε όμως αυτό που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή, κάποια στιγμή θα σας το δείξω και αυτό, μπορούμε να ξεκινήσουμε με στρογγυλές βελόνες pullover από κάτω, να κόψουμε μανίκια κανονικά και να προσθέσουμε και μανίκια εκείνη τη στιγμή μαζί, να έχουμε τους πόντους για τα μανίκια και στη συνέχεια να κάνουμε αυτό που κάνω τώρα αυτή τη στιγμή με την κλωστούλα αυτή, τη βλέπετε? Να πιάσουμε τους πόντους. Λοιπόν, εγώ θα πιάσω τους πόντους με καλτσοβελόνα για να με δείτε. Θα πιάσω τους πόντους με καλτσοβελόνα για να με δείτε και από εκεί και έπειτα, κοιτάξτε, τι κάνω τώρα. Τραβάω την κλωστή μου. Από εδώ και από εδώ. Να το. Τραβάω την κλωστή μου, βλέπετε? Και από εδώ και από εδώ την τραβάω. Και πιάνω πόντους. Βγάζω την κλωστή μου. Το κάνουμε πιο γρήγορα.
Βλέπετε. Τραβάω την κλωστή μου. Βλέπετε. Και περνάω τους πόντους μου. Όλους. Από εδώ περνάω τους πόντους. Εδώ περνάω τους πόντους. Το βλέπετε. Περνάω τους πόντους εδώ. Νάτι. Και περνάω τους πόντους και από εδώ. Περνάω τους πόντους και από εδώ. Από την άλλη πλευρά. Αυτό ήτανε. Τους πέρασα τους πόντους. Το βλέπετε. Και συνεχίζω το πλέξιμό μου. Τους έπιασα τους πόντους. Τώρα συνεχίζω να πλέκω μέχρι που να φτάσω στο επιθυμητό ύψος. Αυτό είναι μια τεχνική πάρα πολύ καλή για αυτούς που πλέκουν μονοκόμματα. Για αυτούς που πλέκουν μονοκόμματα. Λοιπόν, εγώ αυτό τώρα σας το έδειξα. Συνεχίζετε να πλέκετε και πάμε τώρα να δούμε αυτό που έχω κάνει. Κοιτάξτε τώρα τι έχω κάνει εγώ. Είμαι εδώ. Έχω πιάσει τους πόντους μου, όπως σας είπα, με στρογγυλή βελόνα. Το βλέπετε? Το έχω πιάσει με στρογγυλή βελόνα. Περνάω λοιπόν το νηματάκι μου εδώ από την ανάποδη. Περνάω το νηματάκι μου από την ανάποδη. Εδώ. Δεν συνηθίζω να κάνω κόμπο γιατί κάνω μία θηλίτσα. Έτσι. Εδώ. Την περνάω εδώ. Ακριβώς. Και πλέκω. Πιάνω και την κλωστή μου εδώ. Εδώ έτσι. Και πλέκω. Κοιτάξτε τώρα που θα φτάσω στην άκρη, εδώ. Έτσι. Εκεί. Γιατί κρύβω την κλωστή μου αυτή τη στιγμή, ωραία. Κοιτάξτε τώρα που θα φτάσω στην άκρη, θα πρέπει να ρίξω 2 πόντους. Στη μία άκρη και 2 πόντους από την άλλη. Αυτό μπορείτε να το κάνετε. Εάν θελήσετε να κάνετε χαμόγελο, θα πρέπει να αφήσετε περισσότερους πόντους και εκεί που θα ρίξω εγώ πόντους, θα πρέπει να κλείσετε έναν πόντο. Θα πρέπει να κλείσετε. Κοιτάξτε τώρα τι κάνω. Λοιπόν, εδώ είναι η μέση μου. Η μέση μου είναι εδώ. Εδώ ακριβώς είναι η μέση μου. Φαίνεται άλλωστε, δεν χρειάζεται να βάλω σημάδι. Πλέκω. Εδώ, να τη μέση. Βλέπετε που είναι. Να τη. Εδώ. Πλέκω. Εδώ. Την πρώτη σειρά μπορείτε να κάνετε ό,τι σχέδιο θέλετε. Όμως όταν πιάσουμε τους πόντους, την πρώτη σειρά θα την κάνουμε καλή. Κοιτάξτε τώρα. Έφτασα εγώ τώρα στη μέση. Βλέπετε τι κάνω. Παίρνω
και σηκώνω πόντο από εδώ. Από τη δεύτερη σειρά. Όχι από την κάτω ακριβώς, από τη δεύτερη. Εδώ. Σηκώνω πόντο. Εκεί. Εκεί και πλέκω. Να το. Παίρνω και από τη δεύτερη σειρά από εδώ. Και πλέκω. Το βλέπετε? Το βλέπετε τώρα πως έρχεται? Και συνεχίζω να πλέκω. Σας είπα, την πρώτη σειρά μετά τους πόντους θα την κάνετε καλή. Ό,τι σχέδιο και να κάνετε, μα ό,τι σχέδιο θέλετε κάνετε. Δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Θα πρέπει όμως, όταν πιάσουμε τους πόντους μετά την γλωστή που έχουμε βάλει για αναμονή, την πρώτη σειρά θα την πλέξουμε υποχρεωτικά καλή. Υποχρεωτικά. Μέχρι να φτάσουμε στη μέση. Αυτό το πόντσο το έκανα εχθές το απόγευμα, όπως καθόμουνα. Επειδή έχω πολλά μαλάκια και πολύχρωμα, είπα να το κάνω. Εδώ. Πολύ ωραία. Τώρα λοιπόν θα πρέπει να πιάσουμε πόντους πάλι. Τραβάμε εδώ, τραβάμε εδώ, έτσι. Τραβάμε εδώ τη βελόνα μας για να μπορούμε να πλέξουμε, έτσι. Και σηκώνω έναν πόντο εδώ, εδώ. Σταύρωτο για να μην μου κάνει τρυπούλα, έτσι. Έναν πόντο εδώ, έτσι. Και συνεχίζω. Δεν μου χρειάζεται άλλος. Εδώ. Εδώ. Μου χρειάζεται. Νάτος. Εδώ. Από τη δεύτερη σειρά. Εδώ. Και συνεχίζω. Μέχρι να φτάσουμε πάλι στη μέση και από εκεί και έπειτα κάνουμε ό,τι σχέδιο θέλετε εσείς. Θέλετε να το συνεχίσετε με το σχέδιο που έχετε, αλλά θα το πλέξετε από την ανάποδη. Θέλετε να το κάνετε λάστιχο, θέλετε να το κάνετε διπλό λάστιχο, θέλετε να κάνετε με τελειώματα που σας έχω δείξει. Ό,τι θέλετε μπορείτε να κάνετε. Αυτό τώρα όσον αφορά με το λαιμό. Εδώ τελειώσαν οι αυξήσεις μας. Εδώ συνεχίζουμε το γύρω-γύρω. Εγώ επειδή ξέρω ξέρω τα σημάδια μου, ξέρω που έχω αρχίσει και που έχω τελειώσει, δεν μου χρειάζεται να βάλω ούτε κλωστή ούτε σημαδοδείκτη. Εσείς μπορείτε να βάλετε μόλις ξεκινήσετε τον πρώτο γύρο, να βάλετε το δείκτη, την παραμανίτσα ή δεν ξέρω το δαχτυλιδάκι, τι έχετε. Κοιτάξτε τώρα τι ωραίο που μου γίνεται. Εκεί. Να το. Κοιτάξτε τώρα τι ωραίο που μου γίνεται. Και το φοράτε, γίνεται πάρα πολλά σχέδια. Πάρα πολλά σχέδια. Λοιπόν, φύγαμε από εδώ. Και πάμε τώρα να σας δείξω πώς κάνω για τα κροσάκια. Λοιπόν, είμαστε... Που το έχω αφήσει μισοτελειωμένο.
Εδώ όχι, εδώ όχι. Εδώ όχι, εδώ όχι. Να το. Λοιπόν, κοιτάξτε τι κάνω. Πάντα το πλέκω από την καλή. Κοιτάξτε με. Πάντα το πλέκω από την καλή. Και κάνω τσιμπιδάκια. Εγώ τα λέω τσιμπιδάκια. Εδώ. Κοιτάξτε τι κάνω. Δεν ρίχνω, δεν κάνω στη μέση αλυσίδα. Παίρνω κλωστή και πάω. 1, 2 στο τρίτο. 1, 2. Το βλέπετε? Λοιπόν. Να δεις τώρα. Να το, εντάξει, λοιπόν. 1, 2. Τώρα, κοιτάξτε τι κάνω. 1, 2, 3. Πιάνω τις δύο κλωστούλες αυτές. 1 και 1, 2. Και κάνω ένα βουβό. Εδώ και εδώ. Και κάνω βουβό. Το πιάνω. Και το περνάω και από εδώ. Παίρνω κλωστή, στην ίδια τρυπούλα κάνω 2 ποδαράκια. 1 και 1, 2. Πάω πάλι. Εδώ. 1, 2. 1, 2, 3. Στη βάση. Πιάνω 2 κλωστούλες. Και το κάνω βουβό. Και πάλι κάνω 2. Στην ίδια τρυπούλα άλλα 2. 1, 2. Πάμε εδώ. Στο τρίτο εδώ. 1, 2. 1, 2, 3. Εδώ στη βάση. Το βλέπετε? Άλλα 2 εδώ. 1, 2. 1, 2, 3. Πάμε εδώ. 1, 2. 1, 2, 3. Τις 2 κλωστούλες. 1 και 1, 2. Κάνουμε άλλα 2. 1 και 1, 2. Και πάω στο 1, 2, 3. Εδώ. Και κάνω βουβό. Να το. Τέλος. Αυτό ήτανε. Πάντα από την καλή το δουλεύω. Πάντα από την καλή. Και ξεκινάω να βάζω τα κρόσια μου. Τα οποία κρόσια τα βάζετε εσείς όσο μακριά θέλετε. Εγώ επέλεξα αυτό το μάκρος, γιατί είναι για παιδάκι. Αν είναι για τον εαυτό σας ή για μεγάλη κοπελιά, μπορείτε να κάνετε μεγαλύτερα κρόσια. Και βάζω μόνο 4 κλωστούλες. 4 κλωστές. Βλέπετε? Βάζω μόνο 4 κλωστούλες. Αυτές τις 4 κλωστούλες. Τα τσιμπιδάκια αυτά που κάναμε εδώ, αυτό εδώ, είναι για να περάσουμε τα κρόσια μας. Παίρνω εδώ με το βελονάκι, το ισιώνω εδώ να είναι ίσιο. Εδώ να είναι ίσιο, έτσι, εδώ. Και το περνάω από μέσα. Εδώ. Τακ. Και το σφίγγω. Αυτό είναι. Εγώ το κάνω 1/1. Το κάνω. Δεν ξέρω εσείς αν θέλετε να το κάνετε ή πιο αραιό
ή πιο πυκνό. Εγώ το κάνω πάντως έτσι, γιατί κανονικά έτσι πάει. Όπα. Από κάτω το βελονάκι μου, κοιτάξτε, για να βγαίνει το κομπάκι μου επάνω. Εκεί, το ισιώνω, να είναι ίσιο, εκεί, έτσι, και το ξαναπερνάω, εκεί. Και το σφίγγω. Να το. Βέβαια μετά θα τα κουρέψω. Δεν θα τα αφήσω έτσι, θα τα ισιώσω. Όλα αυτά πρέπει να ισιώσουν μετά. 4. Εδώ. Από κάτω το βελονάκι. Βλέπετε, από κάτω το βάζω το βελονάκι. Να το. Από κάτω, στην τρυπούλα που έχω δημιουργήσει. Το τραβάω. Το ισιώνω. Να είναι ίσιο. Και το περνάω από μέσα. Κοιτάξτε. Τι ωραίο κομπάκι που γίνεται. Βλέπετε. Να το. Εδώ. Πάμε εδώ και εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε και τα 2 ακόμα. 2, 4. Εδώ. Περνάμε ένα εδώ από κάτω. Εδώ έτσι. Το ισιώνουμε. Το τραβάμε και το περνάμε. 4 ακριβώς. Κοίτα να δεις. Εδώ. Αυτό είναι που μας περίσε. Είναι από το τελείωμά του. Δεν μας πειράζει όμως, γιατί αυτό θα μπει από κάτω. Το οποίο θα... Εδώ και εδώ. Εκεί. Και το κόβω. Γιατί το κόβω εδώ? Γιατί θα το πάρω και αυτό μαζί τώρα. Με τα 4. 3, 2, 3 και ένα 4. Εδώ. Εδώ, για να πάω στη γωνία τώρα το πάω. Εδώ, έτσι. Παίρνω και αυτό μαζί και το περνάω από εδώ, μέσα, εδώ, να το. Οπότε στερεώθηκε και αυτό. Αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι. Τώρα, αυτό που έχω να κάνω είναι να φτιάξω το λαιμό και να το ανεβάσω, να το δείτε και τελειωμένο. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία.